αλλά η καλλιέργεια της ακεραιότητος της πίστεως που βγαίνει μέσα από έναν διωγμό. Η Εκκλησία ανέκαθεν επολεμείτο. Και γι' αυτό έχουμε και τον λόγο του Αγίου Ιωάννου Χρυσοστόμου, η Εκκλησία λέει πολεμουμένη νικά. Και νικά, διότι η Εκκλησία δεν είναι μόνο οι άνθρωποι και εφαρίτης είναι ο Χριστός. Πρώτος και περισσότερο από όλους πολεμήθηκε αδίκως από αυτούς που το είπα και προηγουμένως σε κάποια αποστροφή του λόγου μου, από αυτούς που ευεργετήθηκαν από αυτόν. Ο Χριστός επολεμήθηκε και όχι απλώς επολεμήθηκε, ανέβηκε επάνω στο Σταυρό. Αλλά όμως ενίκησε. Το πάθος έφερε την Ανάσταση. Οι πνευματικοί άνθρωποι για τους οποίους μιλήσατε στην αρχή δεν δυσκολεύονται να ξεπερνούν αυτού του είδους τα αδιέξοδα και τα ερωτήματα. Και ξέρετε γιατί? Γιατί πιστεύουν ότι η παρουσία του Θεού είναι διαρκή στον κόσμο μέσω του Παρακλήτου, μέσω του Αγίου Πνεύματος, και ο Θεός επιτρέπει στους ανθρώπους με βάση τα όρια της πνευματικής τους αντοχής να περάσουν τέτοια αδιέξοδα, να τα ξεπεράσουν και να βγουν πιο δυνατοί. Αυτό που λέμε, η ελπίδα δεν πεθαίνει ποτέ, όχι πεθαίνει τελευταία. Άλλωστε η ζωή μας έχει και χαρές, έχει και λύπες. Και μην δίνουμε προτεραιότητα στις λύπες. Είναι χαρμολύπη, να ξεπερνάμε δηλαδή την κάθε δυσκολία σκεπτόμενοι τη ζωή του Χριστού, σκεπτόμενοι τη ζωή των Αγίων, παίρνοντας δύναμη από αυτά τα γεγονότα. Και αλίμονο εάν εμείς δεν προβάλλουμε αυτό το νέο ήθος, την καινούργια πραγματικότητα, την πραγματικότητα της θεανθρώπινης ζωής. Τότε τι παράδειγμα θα δώσουμε στους άλλους, τι λόγο θα δώσουμε στα παιδιά μας, στους μαθητές μας, ο καθένας, στους ανθρώπους με τους οποίους αναστρεφόμεθα. Λοιπόν, υπάρχει ελπίδα, υπάρχει προϋπόθεση υπέρβασης των δυσκολιών και των συνθηκών που ζούμε. Άλλωστε αυτά έρχονται και παρέρχονται, και η απεσιοδοξία δεν πρέπει να έχει θέση στη ζωή μας. Η ελπίδα, η αγάπη και το όραμα προς τα μπροστά, ή αν θέλετε το άνος χώμεντας καρδίας. Είναι και βιβλικό το όραμα και λειτουργικό. Πάσαν βιωτική να αποθόμεθα μέρεναν, με ειρήνη να αντιμετωπίζουμε τα πράγματα, με διάθεση εσωτερικής ζωής και λιγότερης κριτικής απέναντι στους άλλους. Στην πορεία της Εκκλησίας, και να μην τρέμει, να μην φοβάται, να μην απελπίζεται, να μην χάνει την πίστη του, η Εκκλησία πορεύεται. Αυτό που έχει όμως μεγάλη σημασία είναι να γνωρίζουμε ότι θα υπάρχουν σκάνδαλα. Δεν είμαστε, είπαμε προηγουμένως, κοινωνία αγγέλων. Είμαστε μια κοινωνία πιστών που αγωνίζονται ή απίστων που μέχρι στιγμής δεν αγωνίζονται. Εκείνος ξέρει τη στιγμή που θα τους ανοίξει το παράθυρο για να δουν την πραγματικότητα της στροφής στην κλίση του. Με αυτά τα δεδομένα αντιλαμβάνεστε ότι σκάνδαλα και Εκκλησία είναι δύο πραγματικότητες που, εφόσον η Εκκλησία δεν έφτασε στο πλήρωμα του χρόνου και δεν οδηγήθηκε στην Βασιλεία του Θεού, θα υπάρχουν και θα αντιμετωπίζονται κάθε φορά από τους αδύναμους από την πίστη με φοβία, με δυσπιστία και με ερωτήματα. Αυτή είναι η Εκκλησία. Αυτό είναι το τεράστιο ερώτημα το οποίο τοποθετείται μπροστά μας. Σήμερα η Εκκλησία διώκεται μέσα από όλους τους κοινωνικούς μηχανισμούς. Και πρέπει πολύ σύνετα να δούμε το πού πορευόμαστε. Ως τώρα για την Εκκλησία ήταν δεδομένη η συνεργασία με το σχολείο. Από εδώ και πέρα δεν θα είναι. Ως τώρα ήταν εύκολο το να ζητούμε από τους άρχοντες διάφορα πράγματα χωρίς οι ίδιοι να τα πιστεύουν. Από εδώ και πέρα δεν θα το έχουμε. Θα πρέπει να κοιτάξουμε μόνοι μας ως Εκκλησία, ως μυστικό σώμα, κρατώντας την επικοινωνία με τους άλλους, αλλά όχι στηριζόμενοι στους ανθρώπους, αλλά περισσότερο στο Θεό, το πώς θα πορεύουμε. Τώρα θα μπούμε στην Εκκλησία των σημείων. Ως τώρα είμαστε στην Εκκλησία των συμφερουσών νομικών αποφάσεων ή επιλογών της πολιτείας. Πώς είναι η Εκκλησία των σημείων? Είδατε λοιπόν ότι δεν την ξέρετε.
Είναι η Εκκλησία που είναι χωρισμένη από την πολιτεία. Είναι η Εκκλησία στην οποία ο Θεός ενεργεί. Έχουμε και σήμερα σημεία. Να μην είμαι και πολύ ακραίος σε αυτό που λέω. Υπάρχει η Εκκλησία των σημείων, είναι η Εκκλησία όπου η λογική, οι δικές μας ικανότητες λένε ότι ανεπαρκούμε και το πρόβλημα λύνεται. Είναι η Εκκλησία που είναι περισσότερο προσευχομένη και λιγότερο σκεπτομένη. Είναι η Εκκλησία η οποία στηρίζεται περισσότερο στην μυστική αγάπη του Θεού παρά στην φανερή αναγνώριση των ανθρώπων. Είναι η Εκκλησία η οποία ξέρει να περνάει των θυρών και κλεισμένων, που πιστεύει στο Θεό που βγαίνει εσφραγισμένου του τάφου. Αυτή είναι η Εκκλησία. Υπάρχει κανένας που να γνώρισε την αλήθεια, έστω και λίγο, ψήγματα της αλήθειας, και να μην την πήρε σαν υποθήκη και σαν ευθύνη έναντι των άλλων. Ο χριστιανισμός χωρίς την οριζόντια διάσταση χάνει τη σταυρικότητά του. Η κατακόρυφη είναι η σχέση με τον Θεό. Αλλά αν δεν αγαπήσεις και αν δεν αναλώσεις την προσωπική σου υπόσταση στη διακονία των άλλων, δεν μπορείς να είσαι χριστιανός αυθεντικός, αληθινός. Σταυρική είναι η διάσταση. Ο Σταυρός είναι νέκρωση του εγώ και ανάδυση μέσα από το νεκρωμένο εγώ της ευθύνης για τους πιστούς, για τους άλλους αδελφούς. Με αυτό το σκεπτικό της αγάπης προς το υπόλοιπο πλήρωμα της Εκκλησίας, δέχτηκαν να μας μιλήσουν 3 άνθρωποι της Εκκλησίας για τα σκάνδαλα στην Εκκλησία. Τους ευχαριστούμε θερμά, όπως και εσάς που ήσασταν μαζί μας. Χαίρετε!